Και γεια σας παιδιά, σήμερα παίζω με τον φίλο μου τον Μάριος W Boss Gamers. Stable Guys και ανεβαίνουμε κατηγορία. Βλέπετε, εγώ είμαι Bronze 2 και ο Μάριος W Boss Gamer είναι φυσικά Master 3. Σε λίγο θα πάει στην Champion. Οπότε, για να δούμε πόσο ωραία θα είναι το παιχνίδι. Του στέλνω μήνυμα. Σε έχω στείλει, αλλά δεν πειράζει. Οκ, του στέλνω εγώ μήνυμα τώρα. Περίμενα, άφησα και το κλέ να παίξει. Και θα αφήσω και ένα φίλο μου να παίξει άμα μπει. Μπήκε λοιπόν. Και είναι ο Κλοέρ Ντίτα. Περιμένουμε και τον Μάριος W Boss Gamer. Περιμένουμε λίγο γιατί του φορτώνει ακόμα το Stable Guys. Ένα λεπτάκι θα πάρει. Μάρια W Boss Gamer, σου στείλα. Ωραία, τώρα. Τι λες καλέ, δεν μου ήρθε. Περίμενε, στείλε μου εσύ. Οκ. Ωραία, μπαίνω από σένα. Α, δεν μου αφήνει, μπες του Κλοέρ το πάρτι. Ο κλέ δεν έχει κάνει πάρτι. Κάτσε, πηγαίνω μία από το Stable και ξαναμπαίνω. Γυρίσαμε παιδιά λοιπόν. Πάμε να παίξουμε. Περιμένουμε λίγο παιδιά. Επίσης θα αφήσω link κάτω στην περιγραφή να κάνετε όλοι εγγραφή τον Μάριος W Boss Gamer. Και επίσης δεν με έβαλε. Με έβγαλε. Και εμένα το ίδιο Μάρια W Boss Gamer. Ο κλέ πάντως δεν μπαίνει. Ο Κλέρ Ντίτα, άστονα, δεν μπαίνει ποτέ. Οκ. Άντε το κάτσε. Πάμε. Ο κλέ θα φτιάχνει πάλι καμία πίστα, όπως κάνει πάντα. Γιατί χειρότερο είναι αυτή. Α, καλά. Τέλος πάντων. Παιδιά, κολλάει πάρα πολύ το Stable Guys, δεν ξέρω το γιατί. Σε έβγαλε. Είσαι έβγαλε. Με ξανάβγαλε. Τώρα τι να κάνουμε, να παίξουμε μόνοι μας, ξέρω εγώ. Όχι ρε, πάμε μαζί. Στάζω να σου στείλω ξανά εγώ. Έκανες. Ναι. Ωραία τώρα πέρα. Αλλά περίμενε λίγο και το κλέρ. Ο Κλέρ εμένα μου δείχνει ότι έχει βγει. Πραγματικά άμα δεν μας βάλει, πραγματικά το σβήσω το game. Α, καλά. Και εγώ το ίδιο. Αντώνη, σταμάτα λίγο την πρεμιέρα για να... Τι λες ρε, σιγά να σταματήσω το βίντεο ρε, αφού μόλις έγινε. Α, επιτέλους. Επιτέλους. Αλλά χάσαμε 5 λεπτά. Σιγά το πράγμα. Σιγά το πράγμα, έχω κάνει τέλεια. Ο Μάριος W Boss Gamer είναι λίγο χανούλης. Ενώ... Κατάλαβες. Τις εγγραφές σου από ένα βίντεο τις πήρες. Ναι, παιδιά, επίσης κάντε όλη εγγραφή. Θα αφήσω 2 link. Έναν Δημητριόπουλο και φυσικά τον αγαπημένο μας Mario W Boss Gamer που μιλάμε τώρα. Να τους κάνετε και τους 2 εγγραφή. Επίσης, αν θέλετε, κάντε και εμένα.
κάντε τον, είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί. Ποιος, εγώ ή εσύ? Εγώ φυσικά. Για να δούμε ποιος θα νικήσει. Σιγά μην νικήσεις εσύ πάντως. Ναι, ρε, πώς έχω νικήσει. Τέλος πάντων. Ναι. Τώρα πραγματικά. Εμπαπέρο, νίκησέ τους. Θα τους νικήσω. Επίσης, παιδιά, όπως καταλάβατε είμαι Mbappé. Νίκησες. Επίσης, παιδιά, άμα καταλάβατε, φυσικά και είμαι Mbappé fan. Γράψτε στα σχόλια, στα σχόλια τι φαν είστε. Όλοι Μπέλιχαμ γράψτε. Μπέλιχαμ να γράψετε στο σχόλιο το τελευταίο βίντεο του Marius W Boss Gamer. Πάντως το παιδί δεν ξέρει να μιλάει όλο ούτε και εγώ δεν ξέρω. Α, καλά. Αυτός είναι ο Κώστας Προ. Είναι ξαδερφός μου. Όχι ρε. Άντε στείλε. Οκ. Στείλω εγώ αυτή τη φορά. Έχω κάνει φίλη και την Αγγελική. Οκ. Θυμάμαι. Χθες την έκανα. Πάει στο σπίτι. Παιδιά, εν τω μεταξύ έχω τέτοιο. Βρει το decay και θα το ανεβάσω στο YouTube να το δείτε. Φυσικά χωρίς τη φάτσα μου. Η φάτσα σου, Τζόρς, πού με έβγαλε. Κάνε εσύ πάλι ρε φίλε, σε εσένα μπαίνει. Πού τι ξέρω που είμαι εγώ. Καλά. Άντε καλά κάνω. Κάνε. Μπείτε. Απεθάνω μόλι. Δεν έχει στείλει. Α, τώρα έχει. Παιδιά, γεμίστε τα σχόλια με memes. Με τι? Memes, μπρο μου, memes. Α, καλά. Τι έκανα. Ο πάπου κόλλησε το κάτω. Επίσης, παιδιά, λέω να ανεβάσω βίντεο με τον Παπ κόλλησε τον Κάταρε, που λέει ο Μάριος Boss Gamer. Λέω, δεν ξέρω. Ό,τι νόνα. Τι να είναι ρε, λέω. Παιδιά, πάντως άμα δεν πάρει αυτό το βίντεο πάνω από 10 προβολές και πάνω από 10 likes, θα έρθω στα σπίτια σας και θα σας βάλω το κεφάλι μες στη τουαλέτα. Οπότε κάντε όλοι like. Όλοι like, όλοι subscribe. Γιατί Και όποιοι θέλετε, κάντε με φίλο στο Stumble. Άμα δεν το κάνετε, θα έρθει ο επτάμινος Αλβανός στο σπίτι σας 5 η ώρα και θα σας σκοτώσει. Όχι. Μάρι W Boss Gamer, εσύ μπήκες στο map. Ναι, εσύ. Α, εγώ μπήκα. Κι εγώ. Με έριξε μπουνιά, αλλά σώθηκα. Ναι, πω, κρίμα, σώθηκε. Ο άλλος με έκανε αγκαλιά, ρε. Παιδιά, συγγνώμη που έχω μόνο αυτά τα skins, αλλά τι να κάνω, παιδιά. Έπαιζα παλιά πόσο καιρό και τώρα δεν παίζω σχεδόν καθόλου. Όχι και πιο πολύ από εμένα. Εντάξει, εσύ ρε φίλε, έχεις, ξέρω εγώ, 800 κορώνες. 801 κορώνες. 800 κάτι. 801, εντάξει. Α, καλά! Μάρι W Boss Gamer, του έκανα, μιλάμε αγκαλιά και έκανε ντάζ για να ξεφύγει και έπεσε κάτω μόνος του. Πότε πρέπει να έκανε. Τέλος πάντων. Ρε, κι εγώ το ίδιο έπαθα να πάρει. Εγώ ζω. Και βασιλεύεις. Ναι, αυτό. Στα ήθελα να τον ψάξουμε. Νάτος. Παιδιά, θα σου μάθω μερικά κόλπα. Εντάξει, ρε, και εγώ τα ξέρω αυτά, easy peasy. Όχι άλλα. Α. 2 άτομα έχουν μείνει. 3 βασικά. Γράψτε όλοι στα σχόλια Marius W Boss Gamer. Άμα σας αρέσει. Και
Κυρία έξυπνε, γιατί θες μόνο το κανάλι σου να γράφουν? Έτσι. Όχι, στο σπίτι. Or. Δεν λέει άμα, Τι λέει? κάτι. Σιγά μου σου πω. Για να δούμε, παιδιά. Είμαι πάρα πολύ κοντά στη Champion. Θέλω ακόμα 100 τέτοιους πόντους. Οκ. Κάνω εγώ. Ποιος άλλος, εγώ? Ναι, εσύ. Κάτσε τώρα, μπορεί να μπει και ο Κλέρ. Δώσε με ένα λεπτό. Το Κλέρ πάντως το λέμε μπανάνα. Ναι, επειδή είναι. Κόλλησε. Άντωνι Ρούντιγκερ, ακούς? Ακούω μια χαρά. Γιατί έγινες αρχηγός? Τώρα, ρε φίλε, δεν θα μπούμε ποτέ. Δεν παίρνει τη χαρούσια. Περιμένουμε λιγάκι όπως πριν. Λιγάκι. Φόρτωσα λοιπόν, παιδιά. Ωραία, επιτέλους. Και κάπου εδώ, παιδιά, στο τέλος, άλλα 2 ματσάκια είναι και τελειώνει το βίντεο. Λεμπρόν, περίμενε να πάω κι εγώ λίγο Champion. Να το χαρώ. Τέλος πάντων, παιδιά. Μ' αρέσει που έλεγες 20 λεπτά βίντεο. Παιδιά, νομίζετε χαζός είμαι? Φυσικά και πλάκα κάνω. Σιγά μην σταματήσουμε στα ωραία το βίντεο. Εμπαπέρο, ένας καρχαρίας ήθελε να στο κάνει κουμά. Ωραία, και εγώ πέθανα. Μπράβο. Όπα. Α, έναν το λένε TM26 Πάνος. Σιγά μην ο πάνω. Όχι, ένας λέγεται TM26 Πάνος. Εγώ ένα το σκάτωσα, επειδή ήθελα να μου ρίξει μπουνίδι. Τον καρχαρία. Όχι, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι ποιον σκότωσες? Ναι, το σκότωσα μόλις τώρα. Cringe. Όχι. Όχι. Καμία κόλπη που είχα δει στο YouTube. Τι είχες δει? Κάτι. Όλα θες να τα ξέρεις. Ναι. Θέλω άλλους 20 πόντους για να ανέβω στη Champion. Okay. Κάνω πάρτι. Ναι. Ωραία. Σε πόσο θα μπει ο Κλέρ? Στο ποτέ. Κάτσε. Περίμενε να... Άστο, σιγά μου μπει. Αλλά το βίντεο είναι ξεκάθαρα να μην μπαίνει ο Κλέρ στα πάρτι μας. Ναι, πριν έμπαινε και τώρα δεν μπαίνει καν. Τώρα μας έχει νεύρο. Δεν μπαίνω και στα πάρτι μου. Όλο έτσι λέει, παιδιά. Σήμερα πάντως θα ανέβω σίγουρα Champion. Είμαι ο πρώτος Έλληνας, μη ζηλεύετε. Μπορεί με έβγαλε. Μπες. Στείλε πρώτα. Μπες. Το Κλέρ ούτε καν που με νοιάζει, σιγά μην μπει. Μπορεί να παίζει και Roblox. Αλλά να μην μας το δείχνει για κάποιο λόγο. Ξέρω εγώ, έχει βρει ο Κλέρ ένα παιχνίδι στο Roblox, αλήθεια τώρα λέω, και λέγεται Kinder, έτσι με λέει. Μαρία, θες να παίξουμε Kinder, έτσι με λέει. Οκ. Οκ. Πού! Αντώνη, κάνε εσύ. Κάνε Όχι. εσύ. Θα κάνει ο Mr. Footballer για σας, παιδιά.
Θες να πεις ο Πιπέρης. Τι πες? Αφού είσαι Εμπαπέ, γι' αυτό σε λέμε Πιπέρη. Βασικά δεν είσαι Εμπαπέ, είσαι Εμπαπέρος. Ωραία. Ωραία λοιπόν. Πάμε να δούμε τι πίστα θα μας βάλει. Μακάρι όχι την ίδια πάλι. Τζινί. Μόλις το είπε, παιδιά. Πάντως σήμερα οι άλλοι δεν θέλουν να είναι εγώ champion. Τι κάνεις καρχαρία? Παιδιά, εγώ θέλω να κάνω ένα κόλπο. Για να πεθάνεις. Πέθανα ρε. Αλήθεια. Όχι. Ζω και βασιλεύω. Αυτό το Ρονάλντο είναι κακό παιδί. Αυτό. Τι έγινε τώρα ρε? Αυτό δεν γίνεται ρε. Δεν μ' αρέσει που παίζει ένας Ρονάλντο και ένας Μέση. Θα περιμένω. Κάνε το κόλπο που έκανα ρε φοβητσάρι. Δεν είναι φοβητσάρι. Φοβητσάρι. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια φοβητσάρις. Φοβητσάρι θα το γράψει, δεν το να πω. Δεν με λένε Αντώνη. Πώς είναι. Mr. Footballer. Παλιά πώς έλεγα. Είναι ένα Βιέννα. Πήγαινε ρίξει του μπουνιά ρε. Σιγά να μην. Εγώ εδώ πέρα μπροστά του καθώς. Άμα γράψει πάντως κάποιος στα σχόλια Μάριος Φοβητσιάρης θα φάει ξύλο. Απ' την Ελληνίδα μάνα. Απ' την Ελληνίδα μάνα μου. Ρε, έχεις φτάσει σε τέτοιο μέρος. Ναι, Βίκτορ. Κάτσε. Πες μου ότι ανέβηκα champion. Μπορεί να πήγε champion, παιδιά, δεν το πιστεύω. Πες μου ότι ανέβηκα champion. Πήγε champion. Αλήθεια. Ναι. Άμα πήγα champion θα διάξω και θα ακούσω όλο το χωριό. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Α, καλά. Επιτέλους είμαι ο πρώτος Έλληνας. Για να δω. Ωραία, παιδιά, αλήθεια λέει. Να, champion. Ναι. Ωραία. Άλλο ένα ματσάκι και το βίντεο τελειώνει. Μη ζηλεύετε. Περίμενα, θέλω να δω άμα είμαι στις θέσεις. Δεν μοιάζει, εγώ θα παίξω σήμερα όλη τη μέρα στα Guys για να πάω έστω στη χιλιοστή θέση. Αν δεν ανέβω στη χιλιοστή θέση, δεν σταματάω να παίζω. Τώρα μπαίνω. Αλλά περίμενε λίγο το κλαίρι τώρα, πας και πει. Ρε, ο κλαίρι μου δείχνει ότι έχει βγει. Και λοιπόν, παιδιά, τελικά καταλήξαμε στο να μην μπούμε κατηγορία, γιατί δεν μπορούσαμε αλλιώς. Συγγνώμη κιόλας. Και ανέβηκα και ότι πήγα Champions. Εντάξει, φίλε, είναι ο πρώτος Έλληνας που είναι Champions. Λοιπόν, στα πόσα δευτερόλεπτα τελειώνει? Δεν τελειώνει. Τι μαμά? Μαμά σε λίγο. Σε λίγο. Συνεχίζουμε λοιπόν, κερδίσαμε. Να πάω Champions. Champions πήγα. Τι θες να πας? Έχω βάλει στόχο να φτάσω τις 1000 κορώνες μέχρι το 2025. Ναι, ακούγεται απίθανο, αλλά
Επίσης, παιδιά, το Stable Guys έχει γίνει λίγο αδικία, γιατί τόσο καιρό εμείς πληρώναμε για να πάρουμε Stable Pass και μπουνιές και τέτοια, και τώρα μας τις δίνουν δωρεάν. Εγώ παίζει να έδωσα κανένα 200 ευρώ. Ναι ρε φίλε, δηλαδή το Stable Guys έχει γίνει λίγο καταραμένο, να το πω έτσι. Είναι τρομακτικό. Όχι και τρομακτικό ρε φίλε, είναι λίγο έτσι τρελό το Stable Guys τώρα, δηλαδή δεν είναι ωραίο όπως παλιά. Είναι brother, watch that. Κάτι τέτοιο είναι. Ναι, πήγαμε τελικό. Σε να χορέψω σαν τον Neymar. You get Τσα, you get tsa. You get 'em too. You get 'em tsa. You get 'em tsa. Παιδιά, πάντως, εγώ του Σάρκα το πέρασα. Ο Σάρκας, ξέρω εγώ, ακόμα είναι στην μπλε κατηγορία. Εντάξει, ο Σάρκας έχει μείνει πίσω. Και ήθελε να πάει σε μια μέρα στη Champion. Έκανα χαζομάρα. Δεν κοιτούσα. Έβλεπα έξω στο μπαλκόνι μου και πέθανα. Ένας λέγεται Αλμπανό 21. Δηλαδή, έχει, δεν ξέρω, ένα common. Τον είδα. Αλμπανό 21. Σίγουρα είναι Έλληνας, για να λέει Αλμπανό. Όχι παιδιά. Και αυτό ήταν το τελευταίο μάτς, παιδιά. Νίκησε αυτός που λεγόταν Μιμ. Παιδιά, λοιπόν, συγγνώμη που το λέω. Πω φίλε, γιατί. Καμία κορώνα δεν πήρα σήμερα. Τέλος πάντων, λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη, αλλά πρέπει να σας πω ένα γεια. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε part 2, γράψτε στα σχόλια τι θα θέλατε και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.